παμ. Τσαλά και τσαλά. Νίνα, μαστίτσιο ρε. Να βουλκέ μου κύμα σπάρκι. Γεια σου μικρέ. Τι λέει? Είχαμε καιρό να βρεθούμε μικρέ. Γεια σας μη πιενόπαιδα. Ωραίο ήταν, χαχα. Και σήμερα άλλο ένα vlog, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, ναι, κι όμως θα πάμε κάπου, δεν σας έχουμε προειδοποιήσει. Θα πάμε στο, ναι, θα το πω, στο Γκάζι, δεν ξέρω αν το ξέρετε τον Γκάζι. Είναι ένας φίλος μας ο Γκάζης, άμα δεν τον ξέρετε. Όπου ο συγκεκριμένος φίλος μας ο Γκάζης συνηθίζει να λέει μικρέ. Όχι να σου γαμίσω, έχω τα δεδομένα μου ανοιχτά. Αυτοί είμαστε εμείς και σήμερα. Και σήμερα πάμε στο, πώς το λέγανε, Comic Don, παιδιά. Κάπως έτσι σας πάντων, ναι. Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω ξαναπάει εκεί πέρα, ο Καγκούρης έχει πάει. Και σήμερα θα πάμε και εκεί πέρα. What the fuck, πήγα να πέσω κάτω. Οπότε αυτό τώρα σημαίνει, παιδιά, μαντέψτε, θα έχουμε καλή τύχη και θα γίνει κάτι γαμάτο που δεν ξέρουμε τι είναι αυτό το γαμάτο που θα γίνει. Θα δούμε το μπορμπολάκι, εντάξει, άντε γεια. Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα είδαμε τον Wolverine. Ναι, γεια. Πείτε Wolverine. Wolverine. Και άκυρη τύπησα. Γεια σας παιδιά, εδώ βρήκαμε τον Τάσοντα Μπαντά, τον Goku, τη φωνή του Goku εδώ πέρα, υπεργαματοσύνη και εδώ. Τι άλλο κάναμε εκεί πέρα? Εδώ πέρα ψάχναμε να βρούμε κάποιον που δεν θα σας πούμε τώρα, γιατί πρέπει να το συνειδητοποιήσετε εσείς μετά αυτό. Spoilers δεν κάνουμε εμείς τώρα, είμαστε μη πιέντε, δεν τα κάνουμε αυτά. Επίσης εδώ η κάμερα έπαθε λίγο χάλια. Και εδώ πέρα είναι που είμαστε σε φάση «Γεια σας κύριε κακέ χαμέ, είμαστε πολύ φαν σας, θα μας κάνετε αυτή την αφίσα τώρα εδώ πέρα υπογραφή». Ναι, είμαστε μη πιένουμε, δεν μας θυμάστε. Και μετά μας είπε, τι μας είπε, για πες. Αυτό. Το μεταξύ σε όλους έπεφταν το καπάκι. Ναι, όντως, τους πέφταν και τα καπάκια. Το σιλό. Όντως. Όχι, το καπάκι τους έπεφταν. Α, ναι. Ναι, να δες. Οπότε ναι, εμείς ήμασταν αυτοί. Ναι, αλήθεια, ήμασταν στο TikTok εκεί πέρα και ήταν πολύ γαμάτο αυτό. Ναι, κακεχάμε. Ναι, έτσι. Έλα, αγκαλίτσα δεν Έλα, τι θες να κάνω, πάρε και την αφίσα εδώ πέρα, βγάλουμε μια φωτογραφία εδώ πέρα γαμάτι. Λάκα έφτιαξε. Ωραίο. Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα βρήκαμε το Θείο Άγγελο. Καλός και αυτός. Βγάλαμε και εδώ φωτογραφία, βλέπετε. Πολύ ωραία φωτογραφία. Και ο Batman στην μπλούζα του Θείου Άγγελου. Τι εννοείς, ναι, θα το κάνουμε αυτό. Και εδώ παιδιά περπατάμε στο δάσος για να βρούμε τον κακό. Όχι, τον βρήκαμε αυτό. Περπατάμε μέσα στο χάος. Α, ναι, περπατάμε μέσα στο χάος όταν ο μεγάλος δεν είναι εδώ. Αυτοί που σκοπεύω να βγάλω. Αλλά τώρα παίζει να ακούγεται από πίσω. Όχι, τώρα δεν ακούγεται. Πόσο πιο σκατά μπορεί να κάνουμε πιο ερασιτεχνικά το βίντεο, δηλαδή. Ναι, και εδώ πέρα ψάχνουμε να τους βρούμε, αλλά δεν τους βρίσκουμε. Αλλά θα τους βρούμε μετά. Όντως. Ελπίζουμε, γιατί δεν θα σας πούμε. Πρέπει να μάθετε μόνοι σας. Κάντε skip το βίντεο στο... Όχι, σκάσε, δεν θα το κάνουμε skip το βίντεο στο 5,40. Όχι, 5,40 θα είναι. Ή και όχι, σας είπα μαλακία. Ή και όχι και σας ψάρωσα. Family friendly. Γεια σας παιδιά. Πήραμε σαν... Ναι, αυτά εδώ πέρα, δείτε. Έχουμε κι άλλο ένα, αλλά τώρα βαριέμαι να το βγάλω. Τι βαριέται.
Τι είναι εδώ. Ούμιζουμι. Τέλος πάντων. Και τώρα θα το πιούμε. Θα δοκιμάσουμε να δούμε πώς είναι. Καλά δεν λέω καγκούρι. Ναι. Πρόσεχε, μην παίζεις καμεραμάν. 3, 2, 1. Σαγάκι. Πορτοκαλάδα είναι. Μου θυμίζει πορτοκαλάδα. Ναι, αλλά είναι διαφορετικό. Α, τσάι ροδάκι. Γαμάτο είναι. Ναι, όντως γαμάτο, εγώ το περίμενα χάλια, πήγες από το Λοιπόν, Prime. πρέπει να δούμε τι λέει. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα έχει μέσα ένα συστατικό που λέγεται υπεργαματοσύνη. Εντάξει. Ναι, όντως να το δείτε, το έλεγα εδώ. Ναι, το λέει. Τώρα σας το δείχνουμε. Αλλά το λέει. Εμένα μου έδωσε φρουτά ουράτα και λέω από το Καλό, εντάξει. Πολύ καλό. Πόσο του βάζεις? Ένα άρεσε 9. το 10. Με άρεσε το 10, ένα 9. Ναι, όπως σας έλεγα πριν, έχει υπεργαματοσύνη. Το λέει και εδώ. Άρα τώρα Είμαστε πιο γαμμένοι. είμαστε ακόμα πιο γαμάτοι. Εσύ πώς του βάζεις? Εγώ του βάζω ένα Super Saiyan στα 10. Και εδώ, παιδιά, είναι η Παιδιά, στιγμή βρήκαμε που τον όλοι κράτο. περιμένατε. Εδώ, παιδιά, είναι η στιγμή που όλοι περιμένατε. Επιτέλους. Μεγάλος. Μια χαρά. Gamer. Αυτά είναι, τέλεια. Μας είχατε κάνει μια αφιέρωση. Έλα ρε, αλήθεια. Ναι, αυτοί ήμασταν. Χάρηκα πολύ, παιδιά. Είστε καλά. Θέλουμε να μας υπογράψετε αν μπορείτε την αφήσουμε. Να υπογράψουμε, έλα. Ό,τι θέλετε. Με σακούλα είναι ο μαρκαδόρος. Ναι, το ξέρω, ναι. Και εμένα εδώ το παιχνίδι, το κόντρο. Α, έχεις κάνει και τέτοια. Α, το έχει και μαζί σου. Ναι, τι. Τι μας πέρασες τώρα εδώ πέρα. Στυλό έχουμε, μαρκαδόρο. Το έχω ξαναδεί, κάπου το ξέρω. Τη σακούλα μέσα είναι, Δημήτρη. Δεν ήμουν εδώ βέβαια, αλλά χαίρομαι που το βλέπω. Το αναγνωρίζω, το έχω μεγαλώσει ο ίδιος. Κάτι να κάνουμε για μισό. Κάτσε, έλα, το βρήκα, το έχω. Μισό, 3. Πάει σε καλά χέρια. Το Σταμάρα το πάτησε, έλα. Like και subscribe, παιδάκια. Και πατήστε και το καμπανάκι. Πάμε κληρωσάρα 2 η ώρα. Έτσι, γιατί ποιος άλλος δεν θέλει να βλέπει. Πώς μου πει Όλα θα γυρίσει ο φίλος μου εδώ πέρα, θα γίνει χαμός, κάτσε να σας βοηθήσω εδώ. Να του δώσω ένα καλό γύρισμα, μπράβο. Πολύ ωραίο γύρισμα, προφίλα μου, για να δούμε. είναι τα σαν τα πέντε να κάνει Γίνεται καλό. Θα σου τα πατάς στα μάτια. Το δώρο το επόμενο, το οποίο είναι το νούμερο 6, όπου θα πάρει ο φίλος μου 5 ακόμα συμμετοχές. Ναι, όντως πρέπει. Οπότε, παιδιά, εδώ πέρα ο Τάσος θα πάει. Τι κάνω! Ναι. Τι, κάτσε, τι! Όχι! Και ένα ακόμα δωράκι από μένα. Τέλεια, παιδιά. Τέλεια. Μια πολλά Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, η πλούσα Τζότζο εδώ που βλέπω μπροστά μου, όλα τα Ψάχνει, λεφτά. ο κράτος τι ψάχνει. Πάει μάλλον. Εμείς το κάνουμε. Ή κάναν κακό χαμό, πες μου. Το είπαμε νομίζω. Νομίζω εμείς το είπαμε ότι δεν το ξέραμε ότι θα ήταν. Εδώ ακολουθούμε όλους, έτσι. Για να δούμε. Ακολουθούμε το Περίμενε κανάλι από των εδώ. παιδιών, Κοιτάς από εντάξει. εδώ. Τι άλλο ήταν που το Και έδωσε κράτος στην καλό, υπογραφή. και μίλησες το σωστό. Παιδιά, χάρηκα Και μια πολύ. φωτογραφία, Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το σωστό γύρισμα. Μικρέ. Δεδομένα μου ανοιχτά το σύνολο. Καγκούρι. Όπα, συγγνώμη. Family friendly. Θα το κόψουμε αυτό, Θα το κόψουμε, το κόψουμε. Καγκούρι ναι. family friendly. Εγώ πριν λίγο. Αυτό περιέχει γαματοσύνη. Έτσι. Κόμικον χωρίς παιδιά, σας θυμίζει κάτι Ναι, αυτό? καγκούρι να σκυπάρει. Σας θυμίζει το κάτι family αυτό? friendly. Το δείχνει ανάποδα, Δεν ξέρω γίνεται. εγώ. Όχι, Τι θα γίνεται, κόψω τι γίνεται εδώ πέρα? το Τι βίντεο. γίνεται? Τι είναι αυτό? Δεν σου είπα να το κόψεις αυτό, Μανώλη, γιατί το δείχνει? Τους το Όπως δείχνω λέγαμε, γιατί πάμε να μετά θα έρθω συναντήσουμε σπίτια τους έναν ποιον? έναν ξεχωριστά και Τον? θα τους διαγράψω τη μνήμη. Οπότε Ναι, και στον Γκάζι μαζί τους ποιο θα είναι ο κύριος Θα είναι ο κύριος. Μεγάλος, α, θα είναι ο κύριος Μικρός. Τέλειος και θα είναι και ο κύριος ναι, Γκόκου. όπου όχι δεν θα είναι ο κύριος, θα είναι ο. ο Μπαρμπάγγελος. Ο Μπαρμπάγγελος. Να σου πω αγόρι μου, Ο θείος αυτά γιατί τα λες στο άγγελος τέλος. του- Σιγά μην είναι και μπάρμπα. Όχι ο Μπαρμπάγγελος. Αυτά γιατί τα λες στο τέλος. Ωραίος. Γιατί τα λες στο τέλος. Θα είναι εκεί πέρα Τώρα και ο τους Γκόκου. είδες Και ο ήδη. Sonic, είναι και το Sonic. Fake. Ναι.
Και εδώ πέρα έκανες το intro στο πάω, τέλος. κάθεται μέσα στη μέση όλη την ώρα. Ναι, θα το κόψω αυτό στο βίντεο. Όχι. Τι. Κοντιάρα. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον καγκούρι. Αχα. Κλασικά, κλασικό Ναι, MPN vlog ωραίο όπου μαλάκι, δείχνουμε πήγα την να πάτσα του φάσω καγκούρι για πάλι 24 ώρες. Μέχρι να καεί κάπου. Ναι, Τσάου πολύ καλά θα και πάει. τα λέμε εκεί Έλα, Όχι, εγώ θα το κάνω. για πες, ναι. Bye. Πες, τώρα θα είσαι και στο Bye. βίντεο των MPN. Μαζί, αλλά και. Bye. Bye. Γεια σου, Πού θα το παιδιά. κάνω. Ή και Θα όχι. μπει στο γρήγορο ρυθμό. Α, ωραία, σταμάτησε. Βάλτε το στο. Ωραία. Όχι. Όχι, δεν σταμάτησε. Τώρα Νίκη μας σταμάτησε. Όχι. Όχι, δεν σταμάτησε. Άντε. Μήπως τώρα σταμάτησε. Σταμάτησε, έλα τώρα σταμάτησε. Έλα, σταμάτησε. Εντάξει, ωραία. Όχι, δεν σταμάτησε! Και δεν σταματάει. Τι είναι αυτό, όχι. Τώρα σταμάτησε. Σταμάτησε. Έλα, τελείωσε. Έλα, τελειτά. Εντάξει. Έλα, πάμε σπίτι. Όχι! Δεν σταμάτησε. Τι γίνεται, γιατί, όχι. Ρε, ξεκόλλα. Αυτό. Άντε, γεια σας, παιδιά. Όχι, πάλι, όχι. Δεν θα με αφήσει να χαζεύω το στο κινητό μου, ρε. Όχι, δεν θα σε αφήσω να χάζευες το κινητό σου. Γιατί έγινα ο καγκούρι. Γιατί έγινα ο Μανώλης. Ρε, ξεκόλλα. Oh!